Σήμερα, όπως και κάθε φορά, επιδιώκω να συναντηθώ με έναν μουσικό, αγχώνομαι. Αγχώνομαι αν θα ρωτήσω τις σωστές φράσεις, αγχώνομαι αν θα έχει καλή ροή. Βέβαια, λένε πως το λίγο άγχος είναι παραγωγικό και σε αυτό θα μείνω. Έτσι κι αλλιώς, αν κάτι σε ενδιαφέρει και θες να γίνεται καλά και με μια ποιότητα στο τέλος, καλό είναι που αγχώνομαι. Και έτσι το μεταφράζω. Είμαι εδώ στο σπίτι του Γερουσόπουλου του Γιώργου και της Γιαννήρης Κατερίνας. Ο Γιώργος είναι εν ενεργεία μουσικός, παίζει σε μαγαζιά στη Σύρο και κυρίως παίζει πλήκτρα. Το λίγο που το γνωρίζω είναι ένας άνθρωπος πολύ κοινωνικός, είναι ένας άνθρωπος με έμφαση στο γέλιο και στη χαρά. Με ανοιχτές αγκάλες πλαισιώνει τους γύρους του αλλά και τις μουσικές του δεξιότητες. Καλησπέρα Γιώργο. Καλησπέρα, Το, λοιπόν. το είπα καλά ότι παίζεις πλήκτρα, ηλεκτρικό πιάνο, θέλω να μας... Χειριστής πλήκτρων, ακριβώς. Οκ, πολύ ωραία. Θέλω να μας πεις πού γεννήθηκες. Γεννήθηκα στην Δάφνη, στην Αθήνα, το 1977. Εκεί Μμμ. μεγάλωσα. εμ, Εκεί παρέμεινα πρακτικά μέχρι το 2008. Οπότε τότε με την Μάλιστα. νεοσυσταθήσα τότε Μμμ. η οικογένειά μου μετακομίσαμε στο Αίγυο, όπου παραμείναμε για 8 χρόνια, 9 χρόνια σχεδόν. Και το 2017, εν τέλει, ήρθαμε εδώ πέρα Τότε εδώ στο νησί Σύρο. μας, Μμμ, μμμ. στη Σύρο. Αν εσύ μεγάλωσες στα παιδικά σου χρόνια ήταν στην Δάφνη. Ναι, ναι, ναι. Εκεί πήγες δημοτικό, γυμνάσιο, ας πούμε. Γυμνάσιο και λύκειο. Όλη η Μμμ. παιδική ηλικία εκεί πέρα, ναι, Μμμ. στην Αθήνα. Και εκεί προφανώς ξεκίνησες να παίζεις μουσική. Ναι, Ε, η σε- πρώτη μου επαφή ήταν με το παράρτημα τότε του Εθνικού Οδείου στη Δάφνη. Ε, Εκεί είχα ξεκινήσει, τις σπουδές μου και το ταξίδι μου, στο πιάνο. Ε, Στη συνέχεια ε, μεταπήδησα στο Εθνικό Οδείο στα κεντρικά, απλά στην πλατεία Βάθης. Απόσταση περίπου από το σπίτι σου. Ήταν για τα Μμ. δεδομένα της Αθήνας πρακτικά δίπλα, όχι πάνω από 10 τετράγωνα. Οκ, μάλιστα. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Μπορείς να μου ξαναπείς τι ηλικία πότε ξεκίνησες όλα αυτά. Ναι, Ξεκίνησα στην τρίτη δημοτικού τρίτη δημοτικό. ναι, τότε γραφτήκα στο Οδείο. Μμμ, μμμ. Θέλω να ρωτήσω, υπάρχει κάποιος λόγος που ξεκίνησες να μαθαίνεις μουσική στην τρίτη δημοτικού ή μόνος σου, ας πούμε. Ε, Όχι, δεν ήταν σίγουρα δική μου ιδέα το να ξεκινήσω, αλλά σίγουρα ήταν η καλύτερη ιδέα που είχε ποτέ η γιαγιά μου. Δηλαδή και μόνο αυτό να έκανε, θα της ήμουν απόλυτα ευγνώμων. Πραγματικά. Ήταν η μαγική φράση, ας πούμε, να πάμε το παιδί να μάθει πιάνο. Μάλιστα, μάλιστα. Αυτό και έκανα. Δεν, τότε προφανώς ούτε είχα το μυαλό, ούτε την επίγνωση, για να μπορέσω να αξιολογήσω, το τι μεγάλο αντίκτυπο, θα μπορούσε να έχει αυτή η διαδικασία στη συνέχεια. Σίγουρα, τρίτη δημοτικού, κυρίως να παίξουμε έχουμε στο μυαλό μας. Και σ' άρεσε, ξεκίνησες στο βίο και πώς το βίωνες. Θυμάσαι καθόλου. Βέβαια, βέβαια. Ε, Καταρχήν μιλάμε για τελείως διαφορετικές εποχές, έτσι, σε σχέση με το σήμερα και με τις ευκολίες που μπορεί να υπάρχουν ή να τις θεωρούμε, δεδομένες. Είναι διαφορετικά αντιμετωπίσιμες. Καταρχήν, στο σπίτι δεν υπήρχε πιάνο όταν είχα πρώτο ξεκινήσει. Άρα, για παράδειγμα, για να μπορείς να μελετάς, έπρεπε να πηγαίνεις σε μια συγκεκριμένη αίθουσα στο οδείο για 20 λεπτά, για έναν συγκεκριμένο χρόνο που μπορούσαν να σου διαθέσουν. Οπότε αναγκαστικά αυτός ήταν και ο μοναδικός διαθέσιμος χρόνος μελέτης τότε. Αλλά και πέρα από αυτό πάλι όταν είσαι μικρός δεν μπορείς να αξιολογήσεις ούτε τον αντίκτυπο που μπορεί να έχει αυτό το πράγμα μετά, ούτε
Ούτε η ποσότητα, ούτε το είδος, ας πούμε, της μελέτης. Ας πούμε, το γεγονός δηλαδή ότι όσο περισσότερο αφιερώνεις ενέργεια, ας πούμε, στη μουσική, αυτό το πράγμα ότι σου επιστρέφει με το παραπάνω. Σίγουρα εκείνη την περίοδο σου μετεφέρει μια ευχαρίστηση, ότι κάπου υπάρχει μια πρόοδος, ας πούμε, ότι κάτι καταφέρνεις. Ναι, Υπάρχουν κάποια ναι, σκαλάκια ναι, που ναι. ανεβαίνεις, ξέρω, σαν παιδί, παράδειγμα, και Ναι, ναι, βέβαια. Αυτό αυτό πάλι, και πάλι ίσως να μην τότε, να μην μπορούσα να το αξιολογήσω πλήρως, αλλά βλέποντας όμως και με βάση και την αλληλεπίδραση και με τις συναναστροφές που είχα τότε με τα υπόλοιπα παιδιά που πηγαίναμε, ας πούμε, στο οδείο, είτε για παράδειγμα παίζοντας σε διάφορες εκδηλώσεις, σε συναυλίες, μπορείς να παρακολουθήσεις, ας πούμε, την πρόοδο που έκανε ο καθένας ως μαθητής. Βέβαια δεν σου λέω ότι όλα ήταν όλα άγια και τέλεια. Έτσι. Καμιά φορά, δηλαδή ακόμα και το 20 λεπτό θα υπήρχαν μέρες προφανώς που, ας πούμε, αυτό το πράγμα μπορεί να ισοδυναμούσε, ας πούμε, με αγκαρία εκείνο τον καιρό στις πολύ αρχές. παίζατε μεταξύ σας στο δύο, κάνατε γκρουπάκια και παίζατε 2-3 άτομα, ξέρω εγώ, μαζί, ή Όχι, μόνος? όχι, ξεκάθαρα όχι. Τουλάχιστον τότε, ας πούμε, εγώ δεν πιστεύω ότι υπήρχε κάτι τέτοιο ή αυτή η προσέγγιση, ας πούμε, στο Εθνικό Οδείο. Δεν υπήρχε, ας πούμε, η ενθάρρυνση, για παράδειγμα, στο να συμμετέχεις, ας πούμε, σε σχήματα και θα έλεγα, ας πούμε, ότι ίσως και η προσέγγιση του κλασικού πιάνου ήταν εντελώς ακαδημαϊκή και ότι διαφέρει σίγουρα πάρα πολύ από την προσέγγιση που βλέπω, ας πούμε, πολλές μουσικές σχολές να ακολουθούν. Και φυσικά είναι σωστή, έτσι, γιατί η μεγαλύτερη αξία της μουσικής μάλλον είναι στο μοίρασμα, πέρα από τα υπόλοιπα. Αυτό νομίζω να σταθούμε εκεί πέρα. Και, πότε ξεκίνησες να μοιράζεσαι ένα άλλο στη μουσική σου? Σε Μμμ. ποια ηλικία, σαν έφηβος, ας πούμε, Ναι, έγινε ναι, στο σχολείο. στο σχολείο? Στο σχολείο, όταν μπορεί να συνειδητοποιήσει ότι υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που παίζουν μουσική, όχι απαραίτητα πιάνο, το οποίο, ας πούμε, μέχρι τότε μπορεί να είναι αποκλειστικά μοναχικό σπορ, και ότι μπορεί, για παράδειγμα, να ακούνε και οι άλλοι κομμάτια που να αρέσουν, ξέρεις, και σε σένα, και να θες να τα μοιραστείς ο καθένας με τον δικό τον τρόπο. Λέγεται σχήμα συγκρότηση. Ναι. Θυμάσαι μήπως την πρώτη σας έτσι παρουσίαση της δουλειάς σας? Τότε μόνο ήταν αποκλειστικά σε επίπεδο σχολικής γιορτής. Έτσι. Επίσης, ξέρεις, ίσως και στο πλαίσιο της Αθήνας, ήταν και λίγο μοναχική η διαδικασία, ας πούμε, του καθενός. Και εμείς μιλάμε πάντοτε και για άλλες εποχές. Νομίζω ξεκάθαρα ότι ήταν πιο μοναχικές, ας πούμε, οι προσεγγίσεις του καθενός. Και και πιο λίγες οι ευκαιρίες σε σχέση με αυτά που, ας πούμε, βλέπω ότι παρέχονται σήμερα στα σημερινά παιδιά. Πιο λίγες Πιο είπατε. λίγες, ναι. Καλό είναι αυτό. Καλό είναι αυτό. Μπορείς να εκτιμάς. Τότε το καθένα έχει τα υπέρ και τα κατά του. Τότε, ας πούμε, τότε αυτό το εκτιμούσες, ας πούμε, ίσως λίγο περισσότερο, ας πούμε. Οκ. Στο Εθνικό Οδείο τελείωσες, πήρες κάποιο πτυχίο από εκεί? Στο Εθνικό δεν σταμάτησα ούτε για τις Πανελλήνιες, καλά-καλά. Όταν έδινα Πανελλήνιες, έδινα τότε και για την ανωτέρα, ας πούμε, στο πιάνο. Συνέχισα και έφτασα τελικά μέχρι και το πτυχίο, που το πήρα το 2001. Κάθε φορά κάνω την αφαίρεση, αλλά δεν θυμάμαι αν βρίσκω κάθε φορά και το ίδιο αποτέλεσμα. Τέλος πάντων, από την τρίτη δημοτικού, ας πούμε, τελειώνοντας και το Πολυτεχνείο, μπόρεσα να πάρω το πτυχίο. Θυμάσαι τι έπαιξες? Δύσκολο. Το, ένα μεγάλο μέρος το θυμάμαι. Δεν θυμάμαι, ποτέ μου δεν μπορούσα να αποστηθίζω, βέβαια, να σου πω, ας πούμε, ότι του Μπαχ είναι το συγκεκριμένο έργο, ξέρω, το 735 κάθετος τόσο αριθμός πρωτοκόλλου ή οτιδήποτε άλλο. Ή, ας πούμε, ότι η τάδε η σονάτα του Μότσαρτ ήταν από τον κατάλογο Κέχελ. Αυτά δεν τα θυμάμαι με τέτοια ακρίβεια. Πολλές φορές όμως, όταν ακόμα και τώρα
μπορεί να επιδιώκω, να προσεγγίσω το επίπεδο της τεχνικής κατάρτισης που είχα τότε στο πτυχίο, η προφανής επιλογή για να δεις αν μπορεί να το πιάσεις είναι εκείνα τα κομμάτια που είχες παίξει τότε. Κάποια από αυτά πιστεύω ότι μπορώ να τα φέρω, να τα ξαναπιάσω αυτό το επίπεδο. Θέλω να ρωτήσω, αν δεν είχες μάθει μουσική καθόλου, πώς θα ήσουν, ποιος θα ήσουν. Και με την έννοια, τι σου έχει προσφέρει, μέσα ρωτάω, τι σου έχει προσφέρει η μουσική. Θα ήμουν σίγουρα ένας τελείως διαφορετικός άνθρωπος. Το πιθανότερο είναι ότι θα είχα ακόμα μεγαλύτερη δυσκολία στο να εκφράζω όλα τα συναισθήματα που μπορείς που έχω μάθει πλέον να τα εκφράζω μέσα από την μουσική. Σίγουρα αυτό. Από εκεί και πέρα, η μουσική αυτό που προσφέρει είναι σίγουρα ένα πάρα πολύ μεγάλο ταξίδι. Ένα ταξίδι με το οποίο πρακτικά σε οθεί, τουλάχιστον άμα την αγαπάς, να γίνεσαι διαρκώς καλύτερος, να μαθαίνεις και συνέχεια πράγματα, να βελτιώνεσαι σε αυτό που πραγματικά αγαπάς. Αυτό επίσης για μένα είναι ανεκτήμητο. Σου έχει δώσει, ας πούμε, και χρόνο έτσι για τον εαυτό σου, να γνωρίσεις κάπως τον εαυτό σου καλύτερα, παράδειγμα. Ωραία. Πολύ ωραία. Ξέρω ότι δεν είσαι μόνο μουσικός. Ξέρω ότι κάνεις και και ένα άλλο επάγγελμα. Αυτό το άλλο επάγγελμα... Και κάτι για πολυτεχνείο μας είπες πριν. Είπαμε για το πολυτεχνείο, ναι. Ναι. Έτσι, βέβαια. Ποιο είναι το βασικό σου επάγγελμα, ας πούμε? Στην κανονική ζωή, λοιπόν, πλην του μουσικού, είμαι Ναι. πολιτικός μηχανικός. Και πώς προλαβαίνετε και τη Βουλή και το Συνεργείο, είναι το αμέσως επόμενο ερώτημα. Έτσι. Παρ' όλα αυτά τα καταφέρνουμε. Είμαι πολιτικός μηχανικός, δουλεύω στην περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου, στη Διεύθυνση Τεχνικών Έργων. Από τότε που ήρθες στη Σύρο, φαντάζομαι ήρθες για αυτόν τον λόγο έτσι, το 2017, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Ήταν εδώ ο διορισμός μου και πριν πάλι ως πολιτικός μηχανικός ήταν η κύρια απασχόλησή μου και στο Αίγαιο αλλά και στην Αθήνα. Έτσι. Στην αρχή, επειδή είχα δουλέψει και σε κάμποσα εργοτάξια, ήταν λίγο πιο δύσκολο να έχω μια σταθερή βάση και να έχω τον βαθμό απασχόλησης που είχα όλα τα χρόνια που μας πέρασαν με τη μουσική. Και πότε προλαβαίνεις και μελετάς, ας πούμε, γιατί φαντάζομαι μετά τη δουλειά πρέπει λιγάκι να ξεκουραστείς και κιόλας. Πότε προλαβαίνεις, έχεις αρκετό χρόνο για να ασχοληθείς με τη μουσική και να ανταπεξέλθεις στα σχήματα. Καταρχήν έχουμε την καλύτερη δυνατή ομάδα υποστήριξης που θα μπορούσαμε να έχουμε γενικά στο σπίτι. Η γυναίκα μου η Κατερίνα και η κόρη μου η Ζωή. Το κάνουν όλο πιο εύκολο, ξέρουν πάρα πολύ καλά. Βέβαια, ότι αντίστοιχα και για μένα η μουσική είναι το οξυγόνο μου. Είναι εντελώς ζωτικής σημασίας και ότι αν κόψεις την παροχή, απλά δεν μπορείς να ζήσεις όπως θα ήθελες. Ναι, η μουσική είναι κάτι άλλο. Κάτι άλλο. Και για μένα προσωπικά μου έχει σώσει τη ζωή και εμένα. Είναι το οξυγόνο μου. Το πες πολύ, πολύ όμορφα. Εδώ πέρα ήρθες στη Σύρο και γνωρίστηκες με τους μουσικούς, ήξερες κανένα τους μουσικούς ή τους γνώρισες στην πορεία? Στην πορεία έγινε. Νομίζω ότι πρακτικά η μία συνεργασία έφερνε και την άλλη. Υπήρξε το προφανές διάλειμμα κατά τη φάση της καραντίνας, πανδημία και όλα αυτά, SMS6, μετακίνηση, σωματική άσκηση και όλα αυτά τα ωραία. Αλλά αμέσως μετά νομίζω ότι άρχισαν να πληθαίνουν όλο και περισσότερο οι συνεργασίες εδώ πέρα στο νησί. Η πρώτη σου συνεργασία εδώ πέρα στη Σύρο ποιος ήταν? Η πρώτη ήταν ο Γιάννης ο Λάπας, με ένα σχήμα που είχαμε τότε με τον Γιάννη το Λάπα στην κιθάρα, με την Φωτεινή την Γεωργιοπούλου στη φωνή,
και με τον Θοδωρή τον Μπούσια, αν θυμάμαι καλά, ή Μπούσιο, ένα από τα δύο είναι οι επιλογές, στον μπάσο. Groovy Blender λεγόταν το κομμάτι και λεγόταν έτσι γιατί παίζε... Η μπάντα. Συγγνώμη. Η μπάντα. Ναι. Και ήταν σαν ένα blender από διάφορες επιλογές, κυρίως ξενόγλωσσες. Ξένο ρεπερτόριο, και κάποιες retro ή swing ελληνικές, που ήταν πολύ της μοδός τον τελευταίο καιρό. Συριανοί και όλοι οι συμπαίκτες σου. Τώρα που το σκέφτομαι και από τους υπόλοιπους, 0-3. Τέλεια. Ο καθένας από τους υπόλοιπους, ο ένας καθηγητής, ο άλλος καθηγητής ο οποίος έφυγε από το νησί, η άλλη φοιτήτρια η οποία επίσης έφυγε στο τέλος από το νησί. Όμως αυτή ήταν η πρώτη μου συνεργασία. Παίζαμε τότε κυρίως σε γάμους. Σε γάμους, οκ. Ωραία. Η επόμενη, θυμάσαι κάποιους άλλους που... Δεν μπορώ να θυμηθώ απόλυτη χρονολογική σειρά. Μάλλον πρέπει να ήταν όμως ο Μαθιός ο Ξεπατηράκης, με τον οποίο έχουμε κάνει και τα περισσότερα live εδώ πέρα στο νησί. Με ρεπερτόριο βάσης, περισσότερο επιλογές σε σχέση με το έντεχνο. Ο Μαθιός είναι γνωστός σε όλους ότι αγαπάει πάρα πολύ και αυτός τον Βασίλη Παπακοσταντίνου. Οπότε αυτού του είδους το ρεπερτόριο. Και πού παίζατε? Παίξατε σε μαγαζιά, καταφέρατε? Στο Μέλιδρον, βεβαίως. Ναι, είχαμε βρει και το δρόμο μας. Στην Ποσειδονία. Ναι, στην Ποσειδονία, ναι. Είχαμε βρει και το δρόμο μας σε μαγαζιά. Σιγά σιγά άρχισαν να με βρίσκουν και οι υπόλοιποι μουσικοί εδώ πέρα στο νησί. Αλλά δεν μπορώ να θυμηθώ ακριβώς χρονολογική σειρά. Προέκυψε και η συνεργασία και με την Λένα την Χατζηγρηγορίου και με την Ελπίδα τη Γαδ. Είχαμε κάνει κάποιες συναυλίες, κάποια live στο Όνο. Πρέπει να ήταν το καλοκαίρι πριν από την πανδημία. Στην πορεία με ανακάλυψε και ο Αποστόλης ο Μάρης. Εγώ από εκεί σε γνώρισα. Σε ένα live στα πανεπιστήμια από κάτω, τον Γκουέρνικα. Ναι, βέβαια. Τον Γκουέρνικα. Έτσι, ο Αποστόλης με έχει γνωρίσει σε πολύ κόσμο. Ξέρεις, που έψαχνε για πλήκτρα και πλήκτρα ο Γιώργος. Ναι, ταυτόχρονα έχω και άλλη μια συνεργασία. Είμαι μέλος σε ένα συγκρότημα που παίζει metal, progressive power, after image, λέγεται το συγκρότημα. Νομίζω ότι είναι αρκετά σπάνιο, δηλαδή το πώς μπορεί να έχει προκύψει ένα τέτοιο συγκρότημα για τα δεδομένα του νησιού. Με τον Μάκη. Εκεί με τον Χρήστο τον Παπαδάκη είναι ο frontman, είναι ο τραγουδιστής του συγκροτήματος. Έχουμε 3 κιθαρίστες, τον drummer έχουμε και αναζητείται μπασίστας, ο οποίος είναι από τα πλέον καταζητούμενα είδη εδώ πέρα στο νησί. Δεν πετυχαίνεις εύκολα, είναι αλήθεια. Έχουμε κάνει και με τα παιδιά, έχουμε κάνει αρκετές δυνατές εμφανίσεις και εκτός νησιού και έρχονται και ακόμα πιο δυνατές. Θες να μοιραστείς μαζί μας τι έρχεται παρακάτω? Τέλος καλοκαιριού είναι να παίξουμε σε ένα φεστιβάλ το οποίο γίνεται στην Αγχίαλο, έξω από το Βόλο. Σύμφωνα με συντηρητικές εκτιμήσεις αναμένεται 3.000 κόσμος. Παίζουν αρκετά γνωστά ονόματα, τουλάχιστον στο χώρο του underground metal. Και ανυπομονούμε πραγματικά και για το ταξίδι και για το μοίρασμα με τη σκηνή και να γνωρίσουμε και όλους τους υπόλοιπους μουσικούς. Κάποιοι από αυτούς είναι πολύ σοβαρά ονόματα στο χώρο και πραγματικά θα ήταν τιμή μας που θα τα μοιραστούμε μαζί τους. Metal, τώρα, metal, ας πούμε, το πούμε έτσι το είδος. Άκουγες από μικρός ή τώρα ήθελες να... Δεν ήταν ποτέ το ρεπερτόριο, το ρεπερτόριο ψωμοτήρι, θα πω, εντός εισαγωγικών. Ενώ μπορεί να άκουγα classic rock και άκουγα αρκετά διαφορετικά είδη. Ξεκίνησα βασικά με το ρεπερτόριο βάσης μου, ήταν μάλλον το έντεχνο, ξεκάθαρα. Έντεχνο ελληνικό. Χατζηδάκης, Θοδωράκης και όλα αυτά.
είχα παρακολουθήσει από πάρα πολύ κοντά την άνθηση, ας πούμε, της ελληνικής έντεχνης μουσικής σκηνής εκεί γύρω στα μέσα και στα τέλη της δεκαετίας του 90, με το ραδιόφωνο του Μελωδία, με τον Δίεση, Ιωαννίδη, Περίδη, Μάλαμα και όλους αυτούς. Μια παρένθεση. Συγγνώμη Βεβαίως. τώρα. Πολύ, πολύ ωραία. Συνθέτεις καθόλου μουσική δικιά σου? Όχι. Καθόλου. Η μονολεκτική απάντηση είναι Ναι. όχι. Ή τουλάχιστον πολλές φορές θα τύχει όμως αντίστοιχα να κάτσω στα πλήκτρα, Ναι, να ναι. αυτοσχεδιάσω, αλλά αυτό που δημιουργώ συνήθως γεννιέται και πεθαίνει ας πούμε, την ίδια στιγμή. Okay. Συνήθως δεν κάθομαι ας πούμε, να το αποτυπώσω ας πούμε, σε παρτιτούρα ή να σκεφτώ αυτό ας πούμε, είναι καλό, ξέρω, εγώ πρέπει να το κρατήσω με κάποιο τρόπο. Όμως μου αρέσει πάρα πολύ ας πούμε, να το πω έτσι, να ντύνω με μουσική επένδυση ας πούμε, γύρω από τα πλήκτρα ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να μιμηθούν ας πούμε, τα πλήκτρα, άτομα που έχουν τις δικές τους εμπνεύσεις. Ίσως με τις δικές μου μπορεί να Okay, μην κατάλαβα. νιώθω ξέρεις, την απόλυτη, κάποια απόλυτη ας πούμε, σιγουριά. Πολλές φορές παλεύω με τις ανασφάλειες μου σε σχέση με το δημιουργικό μου κομμάτι, αν αυτό που κάνω πραγματικά έχει αξία, αν αυτό ας πούμε, είναι πραγματικά πρωτότυπο ή αν αυτό αξίζει να παρουσιαστεί ας πούμε, με κάποιο τρόπο ας πούμε, σε κάποιους άλλους. Οπότε τις περισσότερες Ναι. φορές καταλήγω ας πούμε, στην πιο ασφαλή προσέγγιση του να βοηθάω ας πούμε, άλλους ανθρώπους να μοιράζονται την δική τους μουσική Ναι. δίνοντας σάρκα και οστά. Το ενορχιστρώνεις. Στο Ναι, δικό μου μυαλό είναι μια ναι, ενορχίστρωση ναι, αυτό, ναι, ναι. έτσι. Στο Οκ, βαθμό πολύ που ωραία. μπορώ και στο βαθμό αυτόν που μπορώ να προσφέρω. Ναι. Συνήθως το αποτέλεσμα είναι ομαδική δουλειά. Έτσι, όπως για παράδειγμα και στο συγκρότημα. Υπάρχουν σίγουρα ας πούμε, οι βασικές μελωδικές ιδέες. Από εκεί και πέρα ο καθένας ανάλογα με το είδος του, ανάλογα με το όργανό του, με το παίξιμό του, με τα ακούσματά του, τις επιρροές του, διαμορφώνει ας πούμε, Θα προσθέσει κάτι. ακριβώς Ναι. το άκουσμα και στο τέλος αυτό που ακούς είναι η συνισταμένη όλων αυτών. Μμμ. Το ίδιο Και ισχύει ακούγεται ας πούμε, και πολύ σε όλα τα ωραίο. είδη. Ακούγεται πολύ Έτσι. ωραίο. Ναι. Και Ναι. ακόμα και στο έντεχνο. Ας πούμε. Νομίζω ότι αυτό είναι κοινός τόπος ας πούμε, σε όλα σε οποιοδήποτε είδος ας πούμε, και σε οποιοδήποτε τραγούδι ας πούμε, και να παίξεις, αν ακούσεις προσεκτικά θα ανακαλύψεις ας πούμε, στο παίξιμο ας πούμε, του κάθε μουσικού, ας πούμε, στον τρόπο με τον οποίο προσεγγίζει ας πούμε, και ντύνει το κομμάτι και έχει Μμμ. αντίστοιχα εξίσου ενδιαφέρον να δεις και πώς μετά αυτά θρίζουν. Για να βγει ένα τελικό αποτέλεσμα. Ναι. Όταν σε ακούσει σε ηχογράφηση, τι λες, σ' αρέσει να ακούσεις ηχογραφήσεις δικές σας? Δεν τραγουδάς, ας πούμε, Δεν έτσι, τραγουδάω το και γι' δέχομαι. αυτό και Αλλά υπάρχει μια εντάξει, ναι. σχετική ανοχή. Αν τραγουδούσα δεν θα υπήρχε ανοχή. Οκ. Δεν μου αρέσει να ακούω τη φωνή μου, ηχογραφημένη γενικά. Ωραία. Έχω αυτό το κακό. Αλλά δεν είναι όμως ότι θα αποφύγω ξέρεις, σαν ο διάολος στο λιβάνι να ακούσω τον εαυτό μου. Μια επόμενη ερώτηση που θα ήθελα έτσι, να μοιραστείς μαζί μας, κάποια σκέψη σου, είναι ποιος είναι ο λόγος ή πότε απολαμβάνεις την εργασία σου όταν παίζεις μουσική σε κάποιο μαγαζί? Α, εύκολο. Γενικά, Ναι. οι ώρες που παίζεις τη μουσική παρέχονται απολύτως δωρεάν ας πούμε, στο μαγαζί. Αυτό που πληρώνεις είναι Ναι. οι σπουδές στο πιάνο, οι πρόβες με τους μουσικούς, ας πούμε, όλος ο χρόνος προετοιμασίας για τα set list, τα κουβαλήματα, η απόσβεση του εξοπλισμού. Εκείνη η ώρα είναι απολύτως δωρεάν και είναι μόνο απόλαυση. Οκ. Απλά Το πράγματα. απολαμβάνεις μόνο. Ναι, Ναι. ναι. Το ίδιο συμβαίνει και με τους πελάτες, ας πούμε, από κάτω που τρώνε, πίνουνε, γελάνε. Αυτό εξαρτάται ξεκάθαρα από το κάθε live. Εννοείται ότι Μμμ. Οκ. σε κάθε live και σε κάθε μαγαζί υπάρχει διαφορετικός βαθμός συμμετοχής ας πούμε, του κοινού και αντίστοιχα δεν σημαίνει ας πούμε, ότι κάθε φορά μπορεί να διεκδικείς έτσι, ας πούμε, αυτό που θα ήθελες. Ναι, Κάθε φορά σίγουρα.
πρέπει να προσαρμόζεσαι ανάλογα με τον κόσμο κάτω. Κάποιες φορές πρέπει να είναι... Ναι. Εννοείται βέβαια ότι αυτό που απολαμβάνεις περισσότερο είναι όταν αυτό που κάνεις συνοδεύεται από συμμετοχή. Βλέπεις ότι ο κόσμος είναι μαζί και τον ενδιαφέρει και ότι θέλει κι άλλο. Και αυτό πρέπει να είναι το πιο λυτρωτικό, ας πούμε, το πιο όμορφο πράγμα σε αυτή τη δουλειά, νομίζω. Βέβαια, το παν στη μουσική είναι το μοίρασμα. Κανείς δεν το κάνει, νομίζω ότι από τους μουσικούς δεν το κάνει αυτό το πράγμα για να το απολαμβάνει μόνος του. Αυτό δεν μπορώ να σκεφτώ πώς θα μπορούσε να γίνει ή τι ικανοποίηση θα μπορούσε να αντλήσει κάποιος μόνο και μόνο από αυτό. Όταν νιώθεις, όταν η μουσική είναι κάτι που σου προσφέρει χαρά και τη χαρά θέλεις να τη μοιράζεσαι. Είναι απλό. Ναι, εντάξει, σίγουρα η μουσική, όπως είπαμε και στην αρχή, δίνει από μόνη της πολλά καλά, έχει από μόνη της, μαθαίνεις να εκφράζεσαι, μαθαίνεις να διαχειρίζεσαι τα συναισθήματά σου, ξέρω εγώ. Έχει από μόνη της, για μένα, πάρα πολλά θετικά. Αλλά σίγουρα είναι πολύ καλύτερο όταν αυτή η δουλειά που έχεις κάνει τόσα χρόνια, όλη αυτή, κάποια στιγμή τη μοιράζεσαι. Θες να μας πεις λίγο μερικά ακόμα ονόματα κάποιων ανθρώπων που έχεις συνεργαστεί μαζί και τι όργανα παίζει ο καθένας τους? Κινδυνεύω να Και εκτεθώ να ανεπανόρθωτα. ξεχάσεις κάποιον, δεν πειράζει. Έτσι, εδώ πέρα μάλλον πρέπει να έχω παίξει σχεδόν με μισή ορχήστρα των Κυκλάδων. Έτσι, Και πολύ με ενδιαφέρον έτσι τα όργανα που χρησιμοποιούν. Αλλά δεδομένου ότι το τελειότερο όργανο που έχει επινεργηθεί, μάλλον είναι η ανθρωπίνη φωνή, αναφέρω σίγουρα και τον Δημήτρη τον Ερατινό, που επίσης είναι ένας πάρα πολύ έμπειρος και ιδιαίτερος τραγουδιστής, με χρειά λυρικού βαρύτονου, πρακτικά που έχει έρθει τα τελευταία χρόνια στο νησί. Και βέβαια τον τελευταίο καιρό έχει προκύψει και συνεργασία με τον γνωστό τον Γιώργο τον Τετζεράκη και με την γυναίκα του επίσης καλλιτέχνητα, τραγουδίστρια, την Ροδούλα την Κουταλέλη, που παίξαμε πρόσφατα και στο Σταυρό του Νότου. Αυτά από τραγουδιστές. Και με την Μαρία την Κουσουλάκου βέβαια, που είναι από την ορχήστρα των Κυκλάδων. Τη Μάρια την ξέρω πάρα πολλά χρόνια. Σε λαϊκό ρεπερτόριο εκεί πέρα. Έτσι, η Μαρία έχει πει και αυτά πάρα πολλά. Μεγάλη γκάμα τραγουδιών. Μεγάλο εύρος. Εμείς με τη Μαρία επιλέξαμε να μοιραστούμε ένα ρεπερτόριο στο οποίο δεν το είχε γενικά ξαναδουλέψει τόσο στο παρελθόν. Κλασικό, λαϊκό, αλλά πάμε και σε αυτό. Γιατί όχι. Το κάθε ρεπερτόριο έχει τη δική του στιγμή. Από το κάθε ρεπερτόριο μπορείς να αντλήσεις εντελώς διαφορετικά πράγματα που να σε ικανοποιούν. Το κάθε ρεπερτόριο επίσης θέλει την δική του διαφορετική διαχείριση. Και στο live είναι εντελώς διαφορετικό. Ένα metal live, στο οποίο έχεις ένα πάρα πολύ συγκεκριμένο χρονικό πλαίσιο στον οποίο πρέπει να αποδώσεις τα μέγιστα. Είναι διαφορετικό ένα live με έντεχνο, στο οποίο είναι ένα live μάλλον μέσης ενέργειας, να το πω έτσι, με ένα μέσο χρόνου τέλος πάντων. Και υπάρχουν για παράδειγμα και τα αυτό. Και υπάρχουν και τα live για παράδειγμα που έχουμε κάνει με τον Αποστόλη, τον Μάρη και με την Ευτυχία την Πανοπούλου, ως Μπιρμπίλια, με προσωρινό όνομα του σχήματος, στα οποία εκεί πέρα έχεις και μια διαστολή του χρόνου. Ο χρόνος δεν μετράει απαραίτητα. Εκεί το χάνεις εντελώς την αίσθηση και μεταφέρεσαι σε άλλη διάσταση. Η Ευτυχία και συγγνώμη, και αυτή η τραγουδίστρια, ο Αποστόλης πολυοργανίστας. Ο Αποστόλης, ο Μάριος, ο γνωστός πολυοργανίστας. Στα σχήματα που συνεργαζόμαστε επικεντρώνεται περισσότερο στο κανονάκι και στο νέι. Μάλιστα. Με τις υπόλοιπες τέχνες, ποια είναι η σχέση σου? Δεν μπορώ να πω ότι
ότι περισσεύει και πάρα πολύς χρόνος, ας πούμε, Μμμ. γιατί έχω Ναι. τόση εστίαση και τόση αφοσίωση στη μουσική που πρακτικά ίσως για λίγο κινηματογράφο, ας πούμε, θα μπορούσε να περισσέψει, ας πούμε, πια Okay. έτσι, ο χρόνος, ας πούμε, και η ενέργεια. Είναι τόσο τέτοια η ενέργεια που θέλω να προσφέρω. Δεν το κάνω δηλαδή με το ζόρι, αλλήμωνο, έτσι, που θέλω να προσφέρω, ας πούμε, στη μουσική, που γενικά είναι πιο δύσκολα τα πράγματα με τις υπόλοιπες Ναι. τέχνες. Θέλει μια αφοσίωση και χρόνο. Μια αγαπημένη σου ταινία, μια και είπες Ε, κινηματογράφο δηλαδή. ε, Κλισέ, αλλά θα πω, ας πούμε, θα επιλέξω την Αμελή. Όχι μόνο και λόγω Μάλιστα. της μουσικής, Ναι. με τον κίνδυνο να χαρακτηριστώ ποικιλοτρόπος, γλυκανάλατος, δεν με απασχολεί. Όταν την είχα δει την ταινία αυτή, ας πούμε, είχα πάθει σοκ, αισθητικό σοκ. Οκ. Μάλιστα. Ειδικά με τη σκηνή που απελευθερώνει ένα χρυσό ψέραμα εκεί πέρα στο ποτάμι. Ας- ε, Ναι. Είχα πάθει αισθητικό σοκ, ας πούμε, και τη στιγμή μου έχει μείνει Μμ. αξέχαστο. Σε συγκίνησε, ας πούμε. Δηλαδή, Μμμ. Ίσως, εντάξει, σίγουρα ήταν και η συνέργεια της μουσικής πολύ μεγάλη μμ. στη συγκεκριμένη ταινία, αλλά δεν γίνεται να το απομονώσεις κιόλας. Υπάρχει κάποιος καλλιτέχνης που σε έχει επηρεάσει στη ζωή σου Ε, και σαν πιανίστας ή σαν άνθρωπο, μιας και ανάφερες πολύ όμορφα αυτή τη σκηνή με το χρυσό ψάρο, δηλαδή. ναι. Εμ, Δεν θα μπορούσα θα ήταν πρακτικά αδύνατον να εστιάσω, ας πούμε, μόνο σε έναν. Σίγουρα, σίγουρα η μεγαλύτερη με επιρροή, ας πούμε, ακουστικά, ας πούμε, και η προσέγγιση μου αισθητικά θα ταιριάζει περισσότερο με εκείνη του Μάνου Χατζηδάκη. Μμ. Εμ, Ακόμα και η πιανιστική προσέγγιση, ας πούμε, που σε κλασικά λαϊκά κομμάτια, για παράδειγμα. Έτσι, νομίζω ότι είναι κάτι που με έχει στιγματίσει. Ο Χατζηδάκης. Ο Χατζηδάκης, ναι, Χατζηδάκης. και ακόμα και η Μμ. πιανιστική προσέγγιση σε κλασικά λαϊκά κομμάτια. Παλιότερα, ας πούμε, στην τηλεόραση, ας πούμε, μεταξύ δύο προγραμμάτων μπορεί να σου πέταγε κάποια κάρτα με τουριστικά αξιοθέατα, ας πούμε, και να Ναι. έπαιζε από κάτω, ας πούμε, κάποιον από τους εσπερινούς, από τους λαϊκούς εσπερινούς, ας πούμε, του Χατζηδάκη. Όλα αυτά είναι πράγματα που περνάνε, μάλλον ασυνείδητα, ασυναίσθητα, χωρίς να καταλαβαίνεις εκείνη τη στιγμή, ας πούμε, την επίδρασή τους. Οπότε, αν έπρεπε να επιλέξω ε, κάτι, μάλλον θα ήταν ο Μάνος Χατζηδάκης, ξεκάθαρα. Μμμ. Ε, Νομίζω γενικότερα όμως το μεγαλύτερο μέρος από τις εμπειρίες μου είναι αυτό που είχε διαμορφωθεί από τις κασέτες που έγραφε ο Μάλιστα. πατέρας μου Ναι, ε, ναι. από το ραδιόφωνο, συνήθως από το δεύτερο πρόγραμμα, από ρεπερτόριο που του άρεσε, από τα τραγούδια της παρέας και Μμ. από κασέτες δηλαδή που, ας πούμε, τις ακούγαμε, ας πούμε, στο αυτοκίνητο, Μάλιστα. ταξιδεύοντας. Ναι, ναι, ναι. Ναι, Τότε, ναι. εκείνο τον καιρό, που ο πατέρας μου ήταν και καθηγητής, ας πούμε, στο Κρανίδι, στην Αργολίδα, είχαμε και αφορμές για να ταξιδεύουμε, μεγαλύτερες αποστάσεις. Μμμ. Φυσικά, έτσι, σε σχέση με το νησί, όπου, ας πούμε, εδώ πέρα, από να πας, ας πούμε, στο Α στο Β, το πολύ να ακούσεις, ας πούμε, 2 ή 3 το πολύ, ας πούμε, τραγούδια και stop. Ναι, το τέλος. Έτσι, δεν υπάρχουν οι αποστάσεις έτσι, για να ακούσεις μουσική, ας πούμε, στο αυτοκίνητο. Στην Αθήνα, αν μη τι άλλο, είχες Μμμ. τουλάχιστον την ευκαιρία μποτιλιαρισμένος Μμμ. ή ταξιδεύοντας, έτσι, να ακούς πολύ Θυμάσαι μουσική, ας πούμε, στο να αυτοκίνητο. θυμάσαι να μας πεις ένα τραγούδι εκείνη την περίοδο? Ή αν όχι από εκείνη την περίοδο, ένα τραγούδι που έτσι σε εκφράζει πάρα πολύ Ε, ή σ' αρέσει πολύ. Ναι. το «Ο κόσμος σου να είμαι εγώ», νομίζω, ξεκάθαρα, του Χατζηδάκη, το Οκ. «Dedication». Μάλιστα. Χατζηδάκης. Δύο τελευταίες ερωτήσεις θέλω να κάνουμε. Είναι από το ημερολόγιο του Προύστ. Μάλιστα. Μμμ. Ποιες λέξεις ή φράσεις χρησιμοποιείς περισσότερο? Ε, Δεν μπορώ να εντοπίσω κάτι συγκεκριμένο. Κατά καιρούς μπορεί να πυκνώνω τη χρήση μιας συγκεκριμένης
εκφράσεις ή να μου κολλάει κάποια φράση, αλλά δεν πιστεύω ότι κάνω κάτι σε τόσο συστηματικό βαθμό για να πεις ότι με χαρακτηρίζει. Αυτό ίσως να μπορούσε να το αποδείξει κάποιος άλλος αντί για μένα. Γιατί αν το κάνω, δεν το καταλαβαίνω. Δεν μπορώ να το εντοπίσω εκείνη τη στιγμή. Και εγώ τώρα δεν έχω ακούσει κάποια φράση που να χρησιμοποιείς πολύ. Αν θα μπορούσες, και τελευταία ερώτηση, αν θα μπορούσες να αλλάξεις κάτι περισσότερο στον εαυτό σου, ποιο θα ήταν αυτό? Εξαιρετική ερώτηση. Πραγματικά εξαιρετική. Μάλλον θα ήθελα, αν μπορούσα, να ζω, να βιώνω, ας πούμε, και να σταλάζουν μέσα μου, ας πούμε, σε αυτά που μου συμβαίνουν, ας πούμε, ακόμα περισσότερο σε σχέση με τον όποιο βαθμό έχω μπορέσει, ας πούμε, με τα χρόνια να βιώνω ακόμα περισσότερο, ας πούμε, τα γεγονότα που μου συμβαίνουν, ας πούμε, και πιο κοντά, ας πούμε, τη στιγμή που μου συμβαίνουν. Πολλές φορές συμβαίνουν, ας πούμε, κάποια πράγματα τα οποία εκείνη τη στιγμή, ας πούμε, δεν μπορείς να συνειδητοποιήσεις, ας πούμε, την ένταση, ας πούμε, τον βαθμό επίδρασης, ας πούμε, όλα αυτά. Στην αξία τους. Στην αξία τους, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή. Ναι. Θα ήθελα, λοιπόν, γενικά να είμαι ακόμα περισσότερο ευγνώμων, ας πούμε, για αυτά που μου συμβαίνουν, ας πούμε, τη στιγμή που μου συμβαίνουν. Γενικά, είμαι άτομο που προσπαθεί, ας πούμε, συνέχεια, ας πούμε, για το καλύτερο. Καμιά φορά αυτό μπορεί να δημιουργεί κάποιες επιπλέον δυσκολίες, αλλά συνεχίζουμε. Και τα εμπόδια είναι για να τα προσπερνάμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μια πολύ όμορφη εμπειρία. Να είσαι καλά. Και εμένα πολύ μεγάλη μου χαρά. Ανακαλύπτεις και πράγματα που ίσως δεν είχες σκεφτεί, ας πούμε, ότι υπήρχαν και μέσα σου. Χαίρομαι.